Ναι, γεια σας. Και σήμερα θα παίξουμε 2 ωραία παιχνίδια, το Piano Titles και το Sonic Dash. Ας ξεκινήσουμε το Piano Titles, που είναι ένα πολύ δημοφιλές παιχνίδι. Πάμε στο arcade. Ούψ. Έχω να παίξω καιρό Piano Titles. Έχω να παίξω ανά 3 μήνες και δεν το παίζω τώρα και τόσο καλά. Όπως βλέπετε. Ας παίξουμε το Zen. Ειδικά το Piano Titles είναι ένα πιάνο, όπου δεν είναι ακριβώς σαν το πιάνο που παίζουμε. Είναι κάτι μαύρα που πρέπει να τα πατάς. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι και πολύ δημοφιλές. Γιατί... Δημοφιλές να πω γιατί. Δημοφιλές γιατί μπορείς να, να σπαταλάς τον χρόνο σου αυτό χωρίς να βαριέσαι. Δεν βαριέσαι αυτό το παιχνίδι γιατί περνάει ο χρόνος εύκολα και γρήγορα. Δηλαδή, είναι ένα πιάνο όπου αν πατήσεις το άσπρο χάνεις. Είναι πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι, σας το συνιστώ να το κατεβάσετε από το Play Store και να προπονήσετε κάθε μέρα. Τώρα πάμε στο Sonic Dash, που και αυτό έχω καιρό να το παίξω, πριν 2-3 μήνες. Να. Όποιος και να έκανε, αν να σας πω ότι όποιος και να έκανε το like στα 2 βίντεο μου, στην αρχή και στο Shadow Fight 2, ευχαριστώ πάρα πολύ για το ένα like. Τώρα ας παίζουμε λίγο Sonic και ελπίζω να σας αρέσει και αυτό το βίντεο. Και αυτό είναι ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι, όπου άμα ξέρεις να το παίζεις, το παίζεις κάθε μέρα και έχεις πείρα σε αυτό, τότε εύκολα θα περάσεις πίστες, θα κάνεις εύκολα high score και θα σκοτώβεις όπως εγώ τώρα. Ας παίξουμε τώρα ένα καινούριο match. Σας παρακαλώ, θέλω τουλάχιστον κάνα 5 like, γιατί με τα like δεν θα πάω τόσο καλά.
θέλω να στηρίξετε το κανάλι μου, γιατί έχω μόνο 2 like σε 2 βίντεο και αυτά είναι κάποιου που έκανε που του άρεσε. Σας παρακαλώ τουλάχιστον 5 like να με κάνετε, θα ευχαριστηθώ. Τι τώρα? Νομίζω αυτά ήθελα να σας δείξω. Δεν νομίζω ότι θέλω να σας δείξω κάτι. Στο επόμενο βίντεο μάλλον θα κάνω για... μάλλον θα δω τι θα κάνω. Το πιο προτιμότερο είναι long ή να κάνω ένα νέο παιχνίδι που λέγεται... να σας το δείξω. Άρα η Fruit Ninja, το free. Όπως το κατεβάζω μόλις τώρα για το επόμενο βίντεο, που μόλις το αποφάσισα τι θα κάνω. Αυτά ήθελα να σας πω. Γεια σας gamers. Please like και subscribe.